Όπως σας είπα και προηγουμένως, θα έχουμε συνέντευξη με την κυρία Γιοργαντά. Κυρία Γιοργαντά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Δρακάκη. Το Λατό FM σας καλωσορίζει λοιπόν στην Κρήτη με πολύ έτσι αγάπη, θα έλεγα. Το ξέρω και εγώ αγαπώ πολύ την Κρήτη. Ήμουνα και υπεύθυνη τη δεκαετία του 80 για το δημοκρατικό προγραμματισμό στην Κρήτη, υπεύθυνη του ΚΕΠΕ. Μάλιστα. Τα περιέγραψα όλα αυτά στο βιογραφικό σας. Εντάξει. Γιατί το ανέφερα πριν να ξεκινήσει η εκπομπή, οπότε ο κόσμος να ξέρει. Ειδική σχέση με την Κρήτη. Βέβαια. Παρ' όλα αυτά, 3 του Σεπτέμβρη σήμερα, σημαδιακή μέρα. Ακριβώς. Και για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, ο Σιμίτης με τα swap του ξεκίνησε, αν θέλετε, αυτό το άθλιο ντόμινο της κατρακύλας μας. Ο Σιμίτης, κοιτάξτε, δεν ήταν μόνο ο Σιμίτης, για να λέμε τις αλήθειες. Ναι. Όλες οι χώρες της Ευρώπης, όλες της Γερμανίας μη εξαιρουμένης, που μπήκανε μέσα στην Ευρωζώνη από το 1998, όλοι χρησιμοποιήσανε δημιουργική λογιστική. Ναι. Αυτά έχουν γραφτεί, είναι στοιχεία τα οποία έχουν δώσει καθηγητές Γερμανοί από το Πανεπιστήμιο της Βόνης, με τους οποίους είμαστε και σε επαφή, σε επικοινωνία. Όλες οι χώρες είχαν κάνει δημιουργική λογιστική, δηλαδή πληρώσανε λεφτά, κάνανε κάτι παρόμοιο με το Σιμίτη, swap δηλαδή, κάτι παρόμοιο, swap δηλαδή κι αυτοί, για να κρύψουν τα ποσοστά του ελλείμματος που ήταν πάνω από 3%. Όπως έκανε και ο Σιμίτης. Ο Σιμίτης έκρυψε 0,4% του ελλείμματος, έπρεπε να είναι 3% και ήταν 3,6, 3,7. Και έκρυψε αυτό συνεργαζόμενος με την Goldman Sachs και τον διευκόλυνε εκεί. Μάλιστα έχω την εντύπωση ότι η πρόταση του έγινε από τον κύριο Ντράγκη, ο οποίος είναι τώρα, πήρε προαγωγή δηλαδή για αυτή του την ενέργεια και είναι ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Λοιπόν, ο κύριος Σιμίτης τότε, θέλετε να το ολοκληρώσω, πως τα λεφτά που μπήκανε μέσα για την Ελλάδα κατ' εξαίρεση εις βάρος της Ελλάδας, δηλαδή εις βάρος των πολιτών, των Ελλήνων πολιτών. Γιατί πόσο μιλάμε, γιατί ξέρω ότι τελικά αυτά τα χρήματα, αυτά τα τοξικά, έτσι αν θέλετε, είναι ένα είδος τοξικού ομόλογου, γιατί είναι θεωρητικό αυτό το swap, έτσι. Όχι, δεν είναι τοξικό. Είναι δημιουργική λογιστική. Δημιουργική λογιστική σημαίνει ότι δανείζεσαι από κάπου και πληρώνεις κάτι παραπάνω από αυτούς που δανείζεσαι, προκειμένου να κάνεις τη δουλειά σου. Αυτό έκανε ο Σιμίτης. Λοιπόν, όμως δεν πρόσεξε τα μικρά γράμματα. Τον κοροϊδέψανε και βασικά ο Ντράγκη είναι αυτός που τον κοροϊδέψε. Λοιπόν, ο Σιμίτης δανείστηκε 3 δισεκατομμύρια για να καλύψει ένα 0,τόσο% του ελλείμματος. Και υποτίθεται ότι θα πλήρωνε μία τιμή, ας πούμε πήρε 3 δισεκατομμύρια, θα πλήρωνε ξέρω εγώ διπλάσια, 6 ξέρω εγώ. Όμως το 2010 που ήμασταν εμείς εκεί, αυτή η επιστροφή των λεφτών που έπρεπε να γίνει, χρωστάγαμε δηλαδή για τα 3 δις που πήρε ο Σιμίτης, χρωστάγαμε 21 δις. Το καταλάβατε αυτό, 21 δις. Και πήγε ο Γεωργίου μαζί με τη Eurostat και την Κομισιόν και φορτώσανε στην Ελλάδα αυτό το σουόπο τη στιγμή που καμία άλλη χώρα της Ευρώπης δεν είχε βάλει αυτά τα λεφτά από τη δημιουργική λογιστική μέσα στο δημόσιο χρέος. Σε εμάς πήγε όλη η Ρένα, ο οποίος ήταν ο επίτροπος επί των οικονομικών υποθέσεων τότε, και ο Ράντερμάχερ, ο οποίος ήταν ο διευθυντής της Eurostat και είναι ακόμα ο γενικός διευθυντής της Eurostat, και δώσαν εντολή στο Γεωργίου να περάσει μέσα τα 21 δισεκατομμύρια. Καταλάβατε. Το ΔΕ12 που είδα εγώ, το 12, αυτά τα 21 δις ήταν 30. Δηλαδή το 12 προσθήκαμε 30 δις για τα 3 που πήρε ο Σιμίτης. Βέβαια αυτό που έκανε ο Σιμίτης δεν ήταν σωστό. Δεν μπορεί να κάνει δημιουργικές λογιστικές. Είμαστε μια σοβαρή χώρα. Αλλά φαίνεται παρακινήθηκε, γιατί ο Σιμίτης, αυτά δεν τα ξέρει, δικηγόρος είναι. Παρακινήθηκε από τον Ντράγκη. Από τον Ντράγκη, από τον Στουρνάρα, ήταν ο Στουρνάρας μέσα
Ήτανε ο άλλος του Πασόκ, πώς τον λένε, που ήταν υπουργός οικονομικών, τον οποίο τον ήξερα και προσωπικά από την Αγγλία. Πώς λεγόταν του Πασόκ, ένας νέος εκεί, που ήταν στην ΑΣΟΕ και καθηγητής στην ΑΣΟΕ. Μαζί και με αυτόν και μαζί και με τον Καραβίτη. Και με τον Καραβίτη, ακριβώς. Ο Καραβίτης, ο οποίος έφτιαξε τον Ήλφια. Τα οικονομικά στοιχεία της κυβέρνησης Καραμανλή το 2009 ήταν αληθή για σας? Κοιτάξτε, τα οικονομικά στοιχεία του ελλείμματος, έτσι. Ναι, του ελλείμματος. Ήταν τον Οκτώβριο, 2 Οκτωβρίου που δηλώθηκε το έλλειμμα ως 6,5%. Ήταν μια πρώτη πρόβλεψη. Εγώ από προσωπικούς υπολογισμούς που έχω κάνει, χωρίς να έχω τα πλήρη στοιχεία από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους, νομίζω ότι το τελικό νούμερο, αυτό που σας λέω, το 6,5, ήταν του Καραμανλή τα στοιχεία, ήταν η πρώτη πρόβλεψη για το έλλειμμα του 9, που κάνουν όλες οι χώρες σύμφωνα με τον κανονισμό τον ευρωπαϊκό, με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Της Eurostat, τον κανονισμό που λέγεται ESA 95. Λοιπόν, αυτός ο κανονισμός έλεγε ότι το αργότερο 2 Οκτωβρίου, αρχές Οκτωβρίου, πρέπει να δηλώσεις την πρώτη σου πρόβλεψη, έτσι. Πρόβλεψη, και τον ερχόμενο Απρίλιο έγινε η δεύτερη πρόβλεψη. Τότε υπουργός, να θυμίσω, ο Γιώργος Παπακοσταντίνου, έτσι. Βεβαίως, μετά διώξανε τον κύριο Κοντοπυράκη, τον αείμνη στον κύριο Κοντοπυράκη, που ήταν ένας πολύ σοβαρός άνθρωπος και πολύ πολύ αξιοπρεπής επιστήμονας. Λοιπόν, τον έδιωξε ο Παπακοσταντίνου τότε, τον καθαίρεσε και δεν τον αντικατέστησε με άλλον. Έβαλε εκεί τον κύριο Σαχινίδη και τον κύριο Πλασκοβίτη. Δηλαδή, ο κύριος Σαχινίδης ήταν ο υφυπουργός οικονομικών επί Παπακοσταντίνου. Και επί ένα σχεδόν ολόκληρο χρόνο ήταν αυτός που επέβλεπε το χρέος και το έλλειμμα μαζί με τον κύριο Πλασκοβίτη. Θα μου επιτρέψετε εδώ, έχω μπροστά μου μία μικρή συνέντευξη που έδωσε τότε ο Μανώλης ο Κοντοπυράκης στην εφημερίδα Real News και αναφέρεται σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε με τον Γιώργο Παπακοσταντίνου στις 7 Οκτωβρίου του 9. Ναι. Λέει λοιπόν ο άνθρωπος ότι το ίδιο βράδυ, πριν πάρω τα στοιχεία, του μίλησα στο τηλέφωνο και του είπα: «Κύριε Υπουργέ, η Στατιστική Υπηρεσία ανακοινώνει αυτά τα αποτελέσματα που στείλαμε αφού η Eurostat βγάλει το δελτίο τύπου στις 21 Οκτωβρίου του 9. Μου είπε: θα το ανακοινώσω εγώ, γιατί πρόκειται να το αλλάξω». Όταν το είπε αυτό, ήταν υπουργός μιας ώρας. Δεν είχε δει τα στοιχεία ακόμα. Δεν τα είχα πάει. Έμεινα άφωνος, διότι δεν είχα συναντήσει ποτέ τέτοια συμπεριφορά από κανένα υπουργό. Αυτό ήταν ομή παρέμβαση. Εδώ συγγνώμη που σας διέκοψα, αλλά ήθελα να τα ακούσουν οι ακροατές αυτό, γιατί εγώ εκτιμώ ιδιαίτερα τον κύριο Κοντοπυράκη. Φαντάζομαι από ό,τι ακούω και εσείς, έτσι. Ναι, ο κύριος Κοντοπυράκης αείμνηστος πλέον, αλλά ο κύριος Κοντοπυράκης τότε πήρε ένα φάξ από τον Παπακοσταντίνου που του έλεγε το έλλειμμα, αυτό το είχε πει στη συνέντευξη, στο Real News. Στα πρακτικά της Βουλής που ήταν για την εξεταστική του ελλείμματος, ο κύριος Κοντοπυράκης είπε, και εγώ το έχω τσεκάρει γιατί τον γνώρισα τον άνθρωπο επί τη ευκαιρία. Λοιπόν, ο κύριος Κοντοπυράκης είπε ότι του έστειλε φάξ, εγώ το είδα το φάξ, αλλά μου είπε ο κύριος Κοντοπυράκης θα το κατέθετε αυτό στη Βουλή. Το είδα δηλαδή με τα μάτια μου, αλλά αντίγραφο δεν πήρα, δεν μου έδωσε ο κύριος Κοντοπυράκης, γιατί είπε ότι θα το κατέθετε στη Βουλή. Λοιπόν, και νομίζω το έχει καταθέσει. Του είπε, το έλλειμμα λέει, θα του στείλεις λέει άλλη. Μετά από δηλαδή μία εβδομάδα θα του στείλεις λέει άλλη ανακοίνωση και θα λες ότι κάναμε λάθος, ότι το έλλειμμα ή το αποκρύψαμε, ξέρω εγώ, ότι το έλλειμμα δεν ήταν 6,5% αλλά ήταν 15%. Αυτό του είχε πει στην αρχή. 15% του είχε πει. Λοιπόν, μετά όμως φαίνεται ο Παπακοσταντίνου σκέφτηκε να πούμε τώρα 15 είναι πολύ τραγικό, θα μας πάρουν με τις πέτρες στις Βρυξέλλες. Και το έκανε 12,5 με 12,7. Άρχισε δηλαδή να διαδίδει διεθνώς. Ξέρετε, η προηγούμενη κυβέρνηση είπε ψέματα, έχει αποκρύψει και εμείς τα ξέρουμε. Κυρία Γεωργαντά, να σας ξαναδιακόψω πάλι, συγγνώμη. Θέλω να μας πείτε, για να καταλάβουν και οι ακροατές μας, ποια ήταν η δημιουργική στατιστική και τι έβαλαν μέσα ώστε να διωγγωθεί το έλλειμμα της χώρας.
Για να καταλάβει ο κόσμος ποια ήταν η παρατυπία δηλαδή. Κοιτάξτε, καταρχήν το πραγματικό έλλειμμα, εγώ το πιστεύω ακράδαντα με βάση υπολογισμούς που σας είπα έχω κάνει και σε συνεργασία και με άλλους ειδικούς στατιστικούς και στελέχη της Ελστάτ. Είναι μονοψήφιο, το πραγματικό το τελικό, έτσι. Ήτανε μονοψήφιο νούμερο, μονοψήφιο. Μιλάμε για 3 ή 6%. Κοιτάξτε, μπορεί να ήταν και 7, αλλά μπορεί να ήταν και 4. Εγώ το έχω υπολογίσει γύρω στο 4 με 5%. Μάλιστα. Ότι ήταν το έλλειμμα και αυτοί το βάλανε 15,4, έτσι. Λοιπόν, ποια ήταν η δημιουργική στατιστική δηλαδή, κάτι το οποίο δεν είχε ξανασυμβεί παγκόσμια. Κοιτάξτε, δεν ήταν δημιουργική λογιστική. Στατιστική είπα. Ήταν πλαστογραφία. Ήταν παραβίαση των ευρωπαϊκών κανονισμών. Κατ' εξαίρεση για την Ελλάδα και σε βάρος της Ελλάδας. Παραβιάσανε πολλά άρθρα από τον κανονισμό ΕΣΑ 95 κατ' εξαίρεση για την Ελλάδα και σε βάρος της Ελλάδας. Ας πούμε, να σας πω ένα μικρό παράδειγμα. Οι συγκοινωνιακές επιχειρήσεις, οι δημόσιες συγκοινωνιακές επιχειρήσεις, τα λεωφορεία δηλαδή, τα τρένα κλπ. Υπακούνε σε οικονομική και κοινωνική πολιτική των κυβερνήσεων ή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση ή η εθνική κυβέρνηση ειδοποιεί τις συγκοινωνιακές αυτές επιχειρήσεις ότι στους ανθρώπους με προβλήματα κινησιακά, στους φοιτητές κλπ. Θα δίνεται, τα εισιτήρια που τα πληρώνουν θα είναι 50% μειωμένα. Αυτό είναι κοινωνική πολιτική. Λοιπόν, αυτή την κοινωνική πολιτική την εφαρμόζουν όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Γαλλία κυρίως, για τις συγκοινωνίες, οι οποίες είναι εθνική, είναι δημόσια, είναι δημόσια επιχείρηση συγκοινωνιακή. Λοιπόν, στην Ελλάδα, σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό, αυτά τα ποσά είναι επιδότηση, αποζημίωση για αυτό που χάνουν οι συγκοινωνιακές επιχειρήσεις από τη διαφορά του εισιτηρίου. Θα χρέωναν κανονικά και στα ΑΜΕΑ και στους φοιτητές και σε όλες τις κατηγορίες που έχουν ανάγκη, θα χρεώναν το κανονικό εισιτήριο. Αλλά τους υποχρεώνει το κράτος να χρεώσουν 50% λιγότερα. Και γι' αυτό, σύμφωνα με τους κανόνες της ελεύθερης οικονομίας, όπως λέει και ο ΕΣΑ 95, πρέπει να αποζημιωθούν. Λοιπόν, αυτή η αποζημίωση σύμφωνα με τον ΕΣΑ 95 είναι έσοδο από πωλήσεις. Δεν είναι κόστος. Λοιπόν, αυτό που έκανε ο Γεωργίου και η Eurostat, πήρανε αυτά τα έσοδα από πωλήσεις, μία κατηγορία, γιατί πήρανε κι άλλα. Μία κατηγορία, πήραν αυτά τα έσοδα από πωλήσεις, τα ονόμαζαν κόστος για να μπορέσουν να δικαιολογήσουν ότι οι πωλήσεις των δημοσίων συγκοινωνιακών επιχειρήσεων και άλλων δημοσίων επιχειρήσεων ότι δεν κάλυπταν το 50% του κόστους. Επιπλέον, ξέρετε, πήρανε τις αποσβέσεις, 100 ετών αποσβέσεις και τις ρίξανε όλες, τον ΔΕΚΟ, και τα ρίξανε όλα μέσα στο 2009. Τις δύο αποσβέσεις δεν τις υπολογίσανε. Οπότε το 9 μπήκε ένα μέρος των ΣΟΑΠ του Σιμίτη συν τον ΔΕΚΟ, έτσι. Συν τον ΔΕΚΟ, όχι μόνο αυτά. Εδώ μπήκανε αμυντικές δαπάνες, οι οποίες ανήκανε στο 11 και τα ρίξανε όλα μέσα στο 9. Ήταν τα νοσοκομιακά. Έχουν βάλει φανταστικά ποσά, περίπου 6 δισεκατομμύρια, φανταστικά ποσά που το κράτος, το ελληνικό, ποτέ δεν πλήρωσε σε κανέναν και κανένας δεν εισέπραξε. Δηλαδή οι προμηθευτές του νοσοκομιακού υλικού δεν εισέπραξαν αυτά τα 6 δις, τα οποία όμως ο Γεωργίου και η Eurostat πήγανε και βάλανε 6 δις που είχαν υποσχεθεί να τα δώσουν στους προμηθευτές νοσοκομιακού υλικού, αλλά δεν τα δώσανε ποτέ, πήγανε και τα ρίξανε μέσα στο έλλειμμα, στο χρέος και στο έλλειμμα του 2009. Τι να σας πω, δηλαδή εδώ έχουν κάνει εγκλήματα κατά συρροή. Γνώριζαν τα στελέχη της Ελστάτ και τα μέλη του Συμβουλίου της Ελστάτ αυτά τα δημοσιονομικά στοιχεία τα οποία ήταν παράτυπα? Είχαν πρόσβαση τα αρμόδια στελέχη της Ελστάτ και τα μέλη του Συμβουλίου της Ελστάτ? Είχαν μέχρι ενός σημείου.
Μόλις ήρθε ο Διευθυντής Εθνικών Λογαριασμών, που τον καλέσαμε εμείς, είπαμε δηλαδή τότε στο Γεωργίου, ή θα παραιτηθούμε όλοι ή θα φωνάξεις εδώ για τα νούμερα που φέρνεις, θα φωνάξεις τον Διευθυντή Εθνικών Λογαριασμών, θα μας δώσει τέλος πάντων μια εξήγηση. Εμείς δεν μπορούμε να υπογράφουμε εδώ πράγματα που μας τα φέρνεις, που πέφτουν από τον ουρανό, χωρίς να έχεις κάνει μετρήσεις από κάτω. Και μόλις ήρθε ο κύριος Στρόμπλος και μας είπε ότι αυτά τα νούμερα που μας έδινε και για τις ΔΕΚΟ και για άλλα κονδύλια, ότι δεν είχαν μετρηθεί ποτέ, ότι δεν ήταν σωστά και ότι έπρεπε να τα επεξεργαστούμε, ο Γεωργίου την επόμενη μέρα τον καθαίρεσε από τη θέση του. Και έβαλε εκεί άλλους ανθρώπους οι οποίοι είναι τώρα συγκατηγορούμενοι του. Αληθεύει ότι ο κύριος Άνκε Βάντερ, στέλεχος του Δουνουτού, είχε διαφορετική άποψη από τον πρόεδρο της Ελστάτ τότε, ο οποίος ήταν και συνάδελφός του στο Δουνουτού, έτσι? Ποιος? Ο κύριος Άνκε Βέμπερ, έτσι λεγόταν, στέλεχος του Δουνουτού. Ότι αυτά τα στοιχεία... Άλλη άποψη. Ναι, από τον πρόεδρο της Ελστάτ, δηλαδή του ζήτησε, είχε αντίθετη άποψη από τον Γεωργίου. Κοιτάξτε, εγώ δεν ξέρω τι επικολουθούσε, τι διαμοιβόταν. Ενώ ο κύριος Ραντερμάχερ... Ναι, ενώ ο κύριος Ραντερμάχερ ήταν επίτροπος επί των οικονομικών θεμάτων, έτσι δεν είναι? Και ο κύριος Όλι Ρεν, τότε, δεν θυμάμαι. Ο Όλι Ρεν ήταν επίτροπος επί των οικονομικών και νομισματικών θεμάτων της Ευρώπης. Ήτανε commissioner. Ο Ραντερμάχερ ήτανε και είναι, γιατί ο Όλι Ρεν δεν είναι πλέον commissioner, δεν είναι επίτροπος, τον καθαρέσανε. Γιατί έχει κάνει και άλλες μανούβρες εκεί, από ό,τι έχω διαβάσει. Είναι λίγα και πολιτικό πρόσωπο αντί να κάνει τη δουλειά του στη στατιστική επιστήμη, έτσι. Κοιτάξτε, ο Ραντερμάχερ εννοώ. Ο Ραντερμάχερ είναι ο επικεφαλής της Eurostat, της Ευρωπαϊκής Στατιστικής Υπηρεσίας. Ακριβώς. Και πριν από την Eurostat ήταν επικεφαλής της Γερμανικής Στατιστικής Υπηρεσίας. Υποτίθεται ότι είναι στατιστικός. Όμως, σε μία συνέντευξη που έδωσε στους New York Times και τον πιέσανε οι δημοσιογράφοι Αμερικάνοι, είπε «Είμαι στατιστικός και δεν με ενδιαφέρει η αλήθεια». Τον πιέσανε και του είπανε «Γιατί εφαρμόζετε άλλα για την Ελλάδα και άλλα για τις άλλες χώρες? Θα πρέπει να δώσετε στοιχεία που ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και στην αλήθεια». Και είπε αυτός «Είμαι στατιστικός και δεν με ενδιαφέρει η αλήθεια. Δεν έχω καμία σχέση με την αλήθεια». Αυτό είπε ο Ραντερμάχερ. Και φτάσαμε λοιπόν ως 3 Σεπτέμβρη του 12, κυρία Γεωργαντά. Μας είπαν λοιπόν, ξυπνήσαμε και μας είπαν ότι το έλλειμμα της χώρας μας είναι για το κρίσιμο αυτό έτος του 2009 ήταν στο 15,6 της συνολικής εγχώριας παραγωγής μας. Ή με την οικονομική ορολογία στο 15... Ναι. Δεν το είπατε σωστά, κυρία Δρακάκη. Τι? Αυτό το ότι το έλλειμμα ήταν το τελικό νούμερο του ελλείμματος, ότι ήταν 15,4, ανακοινώθηκε 6. 9 Νοεμβρίου του 2010. Ναι. 9 Νοεμβρίου, δηλαδή μέσα σε 2,5 μήνες, ο κύριος Γεωργίου αλλίωσε όλα τα στοιχεία. Και εγώ αυτή την αλλίωση τη βλέπω ως πλαστογραφία. Πλαστογραφία δημοσίου εγγράφου. Το δημοσιονομικό μας στοιχείο. Γι' αυτό θεωρώ ότι δεν είναι πολιτικό το ζήτημα, το ζήτημα αυτό. Είναι καθαρά ποινικό. Όταν ένας δημόσιος υπάλληλος πλαστογραφήσει ένα δημόσιο έγγραφο, δεν επιτρέπεται δηλαδή ο προϊστάμενός του να τον πάει στα δικαστήρια και αποκλείεται η παρέμβαση της δικαιοσύνης. Γιατί κάθονται και λένε οι διάφοροι εκεί μνημονιακοί και άλλοι, οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν πού πάνε τα 4, κάθονται και λένε ότι η ελληνική δικαιοσύνη έχει κάνει παρέμβαση στα δημοσιονομικά στοιχεία. Δεν έχει κάνει καμία παρέμβαση. Η δικαιοσύνη κρίνει την πλαστογραφία. Δηλαδή αλλοιώθηκε το έλλειμμα του 9 ή όχι. Εάν τα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν ατασταλίες από τους πολιτικούς, αυτό είναι άλλο ζήτημα. Δεν έχει καμία σχέση. Γι' αυτό λέω, δεν έχει καμία σχέση με την αλλίωση των στοιχείων, με την ψευδή βεβαίωση του Γεωργίου και της Eurostat. Καμία απολύτως σχέση δεν έχει. Απλώς θέλουν να παραπλανήσουν την κοινή γνώμη και να αποπροσανατολίσουν τη δικαιοσύνη. Ενημερώσατε τότε την κυβέρνηση για αυτό, κυρία Γεωργαντά, μέλη της κυβέρνησης? Τι? Για αυτή την παρατυπία ενημερώσατε μέλη της κυβέρνησης? Όλες τις κυβερνήσεις τις έχουμε ενημερώσει. Μάλιστα. Όλες τις κυβερνήσεις, αλλά κάνανε πάντα, να σας πω το άλλο, είναι τέτοιοι εγκληματίες αυτοί στις Βρυξέλλες και στο Λουξεμβούργο,
και στη Φραγκφούρτη, που είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είναι φοβεροί εγκληματίες, δεν λογοδοτούν πουθενά. Λοιπόν, ασκούσανε τεράστιες πιέσεις και παρεμβάσεις ήδη από το 2010, που ήμασταν εμείς εκεί στο Διοικητικό Συμβούλιο. Παρεμβάσεις, στέλνανε επιστολές στους πρωθυπουργούς, στους υπουργούς οικονομικών, σαν αυτή την επιστολή που στείλαν τελευταία εδώ στον κύριο Τσακαλώτο. Και τους λέγανε, αυτά τα εκτιμώ από συμφραζόμενα και από ανακοινώσεις που έβαζε η κυβέρνηση κατά καιρούς. Λοιπόν, και τους λέγανε, εάν πειράξετε έστω και μια τρίχα από τα μαλλιά του Γεωργίου, δεν θα πάρετε δεκάρα. Θα σας εξαφανίσουμε. Αυτό τους λέγανε, παρεμβάσεις συνέχεια. Προσβλητικές στο σύνολό τους και για τη χώρα και για τη δημοκρατία και για τη λογική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αληθεύει ότι ο Παπακοσταντίνου έδωσε εντολή, αλλιώστε το έλλειμμα γρήγορα και με χεμήθεια? Κοιτάξτε, ο Παπακοσταντίνου είχε σχέδιο, έτσι κρίνουμε εκ των υστέρων. Προκειμένου να εξοφληθούν στο ακέραιο οι ξένες τράπεζες, γι' αυτό το έκανε. Ναι, και ποιος θα το αλλίωνε? Δεν τον ενδιέφερε, γι' αυτό έφερε και τον Γεωργίου εκεί, ο οποίος ήταν κολλητός του φίλος, όπως δήλωσε και ο κύριος Απόστολος Κακλαμάνης του ΠΑΣΟΚ όταν περνάγαμε από έγκριση από την διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής. Είπε ο κύριος Κακλαμάνης, κύριε Παπακοσταντίνου, γιατί μας φέρατε εδώ? Εγώ τα έχω, λέει, διερευνήσει. Μας φέρατε εδώ, λέει, για πρόεδρο τον κολλητό σας φίλο? Και του είπε ότι ο κύριος Γεωργίου, λέει, δεν έχει καμία σχέση με τα ελληνικά στοιχεία. Και ο κύριος Γεωργίου αυτό που έκανε ήταν πήγαινε από το δούνο του στις χώρες της Αφρικής και σε όλες τις επανάπτυκτες χώρες του κόσμου, και αυτό που έκανε ήταν να επιβλέπει ότι εφαρμόζονται τα μνημόνια σε αυτές τις χώρες. Τραγικό. Αληθεύει ότι ο κύριος Γεωργίου κατήχε τη θέση του Προέδρου της Ελστάτ, ενώ εξακολουθούσε να διατηρεί τη θέση του στο δούνο του? Βεβαίως, είπε ψέματα. Είπε ψέματα και για τη θέση που είχε στο δούνο του, γιατί δεν ήταν αναπληρωτής προϊστάμενος του Τμήματος Στατιστικής, ήταν ένας υπάλληλος. Ήταν ένας υπάλληλος, δεν ήταν διευθυντής, αναπληρωτής που λέει προϊστάμενος του Τμήματος Στατιστικής. Δεν ήταν αυτό. Και δεύτερον, είπε και ψέματα. Είπε ότι είχε παραιτηθεί, το δήλωσε επισήμως, αφού ήταν στο site του Υπουργείου Οικονομικών. Και τα έχουμε καταθέσει αυτά. Και γι' αυτό η δικαιοσύνη τα βρήκε, έψαξε και τα βρήκε. Λοιπόν, δήλωσε ότι είχε παραιτηθεί, ενώ δεν είχε παραιτηθεί. Και γι' αυτό τώρα δικάζεται στις 6 Δεκεμβρίου για την παράβαση καθήκοντος, η οποία, ξέρετε, περιλαμβάνει 3 εγκλήματα. Το ένα είναι ότι δεν καλούσε συνεδριάσεις, το δεύτερο του Διοικητικού Συμβουλίου, το δεύτερο είναι ότι είπε ψέματα στο κράτος, ότι είχε παραιτηθεί ενώ δεν είχε παραιτηθεί και ο νόμος απαιτούσε να έχει παραιτηθεί, και ο στατιστικός νόμος, και το άλλο είναι ότι διαβίβασε παράνομα τα στοιχεία του δημοσίου χρέους και του δημοσίου ελλείμματος στη Eurostat χωρίς την έγκριση του Διοικητικού Συμβουλίου, κανενός μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου. Τα διαβίβασε παράνομα στη Eurostat. Και όλα αυτά γράφει η απόφαση του Συμβουλίου Τετώντας, και όλα αυτά, λέει, τα έκανε για προσπόρηση προσωπικού ωφέλους, χρηματικού και ηθικού. Αυτό γράφει η απόφαση. Γι' αυτό το πράγμα δικάζεται στις 6 Δεκεμβρίου μετά από 4 αναβολές που γίνανε λόγω της αποχής των δικηγόρων. Γίνανε αναβολές. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι η δικαιοσύνη θα κάνει τη δουλειά της με τον Γεωργίου? Γιατί βλέπουμε ότι γύρω-γύρω οι πιέσεις είναι τραγικές. Ο Μοσκοβισή, ο Ντάισεμπλουμ, δεν σας είπα, είναι το τελευταίο νέο αυτό. Έκανε δήλωση ο Ντάισεμπλουμ και είπε ότι η δικαιοσύνη, λέει, φαίνεται ότι στηρίξτε το Γεωργίου, έτσι. Ότι είναι σύμφωνα, λέει, με ότι είναι ένα πολύ σοβαρό λάθος της δικαιοσύνης, έτσι το χαρακτήρισε ο Ντάισεμπλουμ, ο πρόεδρος του Eurogroup και υπουργός οικονομικών της Ολλανδίας, την ποινική δίωξη που ασκήθηκε κατά του πρώην Προέδρου της Ελστάτ, Ανδρέα Γεωργίου. Αυτά μας τα λένε, τα κάναμε καλά κλπ. Να έρθουν εδώ να τα αποδείξουν. Όταν τους κάλεσαν τα δικαστήρια επανειλημμένως και η Βουλή, δεν ήρθαν να πούνε τίποτα, διότι τι να πούνε, αφού τα έχουν παραβιάσει. Αυτοί βεβαίως, αντί να βγουν να πούνε αυτά όλα που σας λέω τώρα εγώ, τις λεπτομέρειες των παραβιάσεων, τους τα έχουμε στείλει, τα ξέρουνε. Τους τα έχουμε στείλει λεπτομερώς και τα έχει γράψει
και η εφημερίδα των Βρυξελών, η New Europe, τα έχει γράψει αυτά. Λοιπόν, αυτοί απειλήσανε μάλιστα την εφημερίδα, θα την πάνε στα δικαστήρια. Και ο εκδότης είπε να με πάτε. Αλλά βέβαια μετά δεν κάνανε τίποτα, διότι αν του πηγαίνουν στα δικαστήρια θα ήταν σαν να επιταχύνουν το δικαστήριο του Γεωργίου. Αυτοί δεν θέλουν με τίποτα να πάει στο δικαστήριο, στο ακροατήριο, η υπόθεση της ψευδούς διώγωσης του ελλείμματος. Γιατί? Διότι έχουν τεράστια εμπλοκή σε αυτό το πράγμα και καταλαβαίνετε τι πρόκειται να γίνει. Και επειδή δεν έχουν κανένα επιχείρημα, κανένα απολύτως επιχείρημα. Καταρχήν νομίζω ότι θα είναι στον αέρα και τα μνημόνια γενικότερα, έτσι. Βεβαίως, εγώ νομίζω ότι τα μνημόνια, εφόσον βασίζονται σε ψευδή στοιχεία, τα οποία διαβιβάστηκαν παρανόμως. Εφόσον διαβιβάστηκαν παρανόμως, χωρίς την έγκριση του Διοικητικού Συμβουλίου τότε, το Νοέμβριο του 10, όλες οι πολιτικές που βασίστηκαν εκεί πάνω ήταν όλες σαφρές. Και το γράφει και στην έκθεσή του, το Δουνουτού, την τελευταία έκθεση που γράφει, το Δουνουτού τώρα του 16, τα γράφει αυτά. Ότι εάν οι πολιτικές βασίζονται σε λανθασμένα στοιχεία, είναι λανθασμένες. Κυρία Γεωργαντά, τον Απρίλιο του 10 η Eurostat φιξάρισε το έλλειμμα του 9 στο 13,6 του ΑΕΠ, με μια πιθανότητα αναθεώρηση στο 0,3 έως 0,5. Σε αυτή τη βάση συμφωνήθηκαν και επισφραγίστηκαν διμερείς συμφωνίες μεταξύ Ελλάδας και χωρών της Ευρωζώνης, που αποδέχτηκαν ένα μνημόνιο 80 δις. Έτσι. Ναι. Το οποίο φαινόταν αρκετά για το ξεπέρασμα της κρίσης. Εκείνο το 15,4 υπήρξε ένα πραγματικό σοκ για όλους μας, έτσι. Και έτσι για όλους και για τις αγορές. Και για τις αγορές. Και καταφύγαμε σε ένα δεύτερο προστατευτικό πακέτο. Θεωρείτε λοιπόν ότι η Ελλάδα έγινε το εξλαστήριο θύμα πραγματικά σε ένα ευρωπαϊκό σχέδιο, έτσι ώστε η κρίση στην Ελλάδα να πληρώσει, αν θέλετε, τοξικά ομόλογα δικές τους τράπεζες, αν θέλετε, ακόμα? Ναι, κοιτάξτε, αυτό το έχει πει ακόμα και ο Στίγκλιτς. Ναι. Ο διάσημος αυτός οικονομολόγος, ο οποίος ήταν και επικεφαλής της Διεθνούς Τράπεζας. Λοιπόν, ακόμα και ο Στίγκλιτς το είπε. Δεν το λέμε μόνο εμείς, αλλά μόλις το λέει ο Στίγκλιτς είναι καλό. Όταν το λέμε εμείς. Ναι, είναι παράξενο, Λοιπόν, ναι, κοιτάξτε να δείτε. Εγώ τι εκτιμώ. Εκτιμώ από όλα τα στοιχεία και την πληροφορία που έχω και τις συζητήσεις και με ξένους οικονομολόγους και λοιπά, στατιστικούς, ότι βρήκανε την ευκαιρία, επειδή ο Παπακοσταντίνου και ο Παπανδρέου, ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Παπακοσταντίνου εκθέσανε τη χώρα τόσο, το βρήκαν ευκαιρία, διότι όταν πήγε ο Παπακοσταντίνου στην Εκοφίνα τον Οκτώβριο, η Εκοφίν είναι όλοι οι Υπουργοί Οικονομικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, όταν πήγε ο Παπακοσταντίνου εκεί και είπε ψέματα, σας είπε η προηγούμενη κυβέρνηση, και ότι το έλλειμμα δεν είναι 6,5% αλλά είναι 12,5, 12,7 και ίσως και ακόμα παραπάνω, αυτοί όλοι πέσαν να τον φάνε. Του είπανε δεν το δεχόμαστε, είναι πολιτική σκοπιμότητα, και αυτά έχουν γραφτεί στις εφημερίδες τότε, των Βρυξελών, τις εφημερίδες. Έχουν γραφτεί. Λοιπόν, μετά όμως είπανε θα κάνουνε μια επιτροπή και θα διερευνήσει το ζήτημα. Όμως δεν κάνανε καμία επιτροπή, διότι μετά πονηροί όντες, Juncker και όλοι αυτοί εκεί στις Βρυξέλλες, ο Ντάισεμπλουμ, ο Ραντερμάι, όλοι αυτοί είναι μια παρεούλα που λειτουργούν πίσω από κλειστές πόρτες. Ούτε έχουν εκλεγεί από κανέναν Ευρωπαίο πολίτη. Λοιπόν, αυτοί είδανε ότι ήταν μια ευκαιρία να σώσουν τις γαλλογερμανικές τράπεζες, οι οποίες είχαν πολλά τοξικά ομόλογα. Λοιπόν, και πού θα βρίσκανε τα λεφτά? Καλό είναι, μια και ο Παπακοσταντίνου, η Ελλάδα λέει ότι έκανε τέτοια μεγάλα σκάνδαλα, τα Greek Statistics, ξέρω εγώ, κρύψανε, κάνανε. Λοιπόν, συνεπώς, να φορτώσουμε στην Ελλάδα αυτές τις ζημιές των γαλλογερμανικών τραπεζών. Και αυτές τις ζημιές πήγανε και τις βάλανε στο δημόσιο χρέος. Δηλαδή, πληρώνουμε εμείς τώρα, ο ελληνικός λαός έχει ισοπεδωθεί, αυτοκτονεί και δεν έχει μια δεκάρα να πιει ούτε έναν καφέ, ούτε στο σπίτι του να πιει έναν καφέ. Και σας το λέω και από προσωπική εμπειρία. 42 χρόνια καθηγήτρια στο πανεπιστήμιο, μου έχουν μακρύνει τα χέρια να κουβαλάω βιβλία με σπουδές στο εξωτερικό,
και με τεράστια ακαδημαϊκή εμπειρία και πρακτική στο εξωτερικό πάνω στις μετρήσεις των οικονομικών στοιχείων, βρίσκομαι σε μια κατάσταση που δεν μπορώ να συνεισφέρω στη μητέρα μου που είναι 98 ετών. Δανείζομαι συνεχώς, να δω μέχρι πού θα πάει. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, εξαχλειώσανε τον ελληνικό λαό, του μας φορτώσανε όλα αυτά τα χρέη, τα οποία ο Άριος Πάγος έβγαλε ότι η ζημία που υπέστη το ελληνικό κράτος είναι 210 δισεκατομμύρια, το οποίο είναι πάνω από το 50%, είναι περίπου 30% του δημοσίου χρέους όπως είναι σήμερα, και ότι αυτό πρέπει να επιστραφεί, και θα επιστραφεί, κυρία Δρακάκη, και θα το δείτε. Μακάρι, κυρία. Μας φόρτωσαν αυτό το πράγμα, το 13,6 το έβγαλε η Eurostat σε συνεργασία με τον Παπακοσταντίνου, τον Σαχινίδη και αυτούς όλους εκεί, του Πασόκ. Λοιπόν, αυτοί δώσανε αυτό το δεύτερο νούμερο, το οποίο ήταν δεύτερη πρόβλεψη. Να πούμε και αυτό το πράγμα. Αυτό ήταν δεύτερη πρόβλεψη, δεν ήταν και τελικό νούμερο. Βέβαια η Eurostat εγγυήθηκε ότι δεν θα ανέβει παραπάνω, παρά μόνο αυτό το μικρό ποσοστό που είπατε. Και βάσει της εγγύησης δεσμεύσανε και τις άλλες χώρες να κάνουν αμοιβαίες διμερείς συμφωνίες, να δώσουν στην Ελλάδα 80 δις. Βέβαια αυτά τα 80 δις δεν προβαλάβαν να τα δώσουν. Δώσανε 40 δις από αυτά. Διότι όταν έβγαλε ο Γεωργίου μας και η Eurostat βγάλανε το 15,4, τότε αμέσως, σας λέω, στις 20 Δεκεμβρίου του 10, το Δούνου του έβγαλε έκθεση και λέει ότι εφόσον είναι τόσο μεγάλο το έλλειμμα, πρέπει να διακόψουμε το πρώτο μνημόνιο, γιατί η Ελλάδα χρειάζεται υπερδιπλάσια λεφτά και πολύ μεγαλύτερη λιτότητα και μέτρα σοβαρά για αποκατάσταση, λέει, των δημοσιονομικών της. Οπότε αυτοί οι αλλοιωμένοι λογαριασμοί χρησιμοποιήθηκαν για να εξηγήσουν στους πολίτες τις σκληρές συνθήκες. Η Τρόικα, η γνωστή Δουνουτού, Ευρωπαϊκή. Βεβαίως, τι λέτε τώρα, και να σας πω για την. Και μετά εμείς, σύμφωνα με τον στατιστικό νόμο, εμείς διοριστήκαμε επισήμως με ΦΕΚ από τις 2 Αυγούστου του 10. Λοιπόν, η δουλειά μας, σύμφωνα με το στατιστικό νόμο, ήταν όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, ήμασταν 7 μέλη. Μεταξύ αυτών το 7ο μέλος ήταν ο Γεωργίου, που ήταν ο πρόεδρος. Λοιπόν, εμείς είχαμε καθήκον και δικαίωμα, αλλά καθήκον από τον νόμο, να διερευνήσουμε αν αυτές οι προβλέψεις, αν η πρόβλεψη 13,6% ήταν ορθή ή αν ήταν λανθασμένη. Λοιπόν, δεν μας αφήσαν να το κάνουμε. Ούτε ο Γεωργίου, ούτε ο Ραντερμάχερ, ούτε ο Λιρέν, ούτε η κυβέρνηση τότε. Ούτε ο Σαρκοζή, ούτε ο Ντάισεμπλουμ, οι οποίοι έχουν βγει και τώρα και φοβούνται όπως ο διάολος στο λιβάνι την τυχόν αποκάλυψη ότι τα στοιχεία του 9 ήταν δημιουργική στατιστική, έτσι. Καταλάβατε, δεν θέλανε, εγώ δεν το αποκαλώ καν δημιουργική λογιστική. Στατιστική είπα εγώ. Έγκλημα, ποινικό έγκλημα κατά της Ελλάδας. Βέβαια. Ποινικό έγκλημα από ευρωπαϊκό όργανο. Γιατί έχουμε υποστεί 4 μνημόνια και 3 δανειακές, έτσι. Είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει σε αυτό. Ακριβώς. Και να σας πω, επειδή με ρωτήσατε προηγουμένως για την ελληνική δικαιοσύνη, εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι η ελληνική δικαιοσύνη θα το προχωρήσει και ας τους τρομοκρατούν τώρα. Έχω την εντύπωση ότι τους τρομοκρατούν μέχρι και εξαφάνισης και των ιδίων των δικαστών, αλλά και των οικογενειών τους. Το πιστεύω ότι το κάνουν, γιατί φοβούνται πάρα πολύ, φοβούνται τις αποκαλύψεις. Γιατί αν ήταν αθώοι, θα φέρουν στο δικαστήριο να πούνε τις απόψεις τους. Κανείς δεν τους εμποδίζει, όπως είπε και ο κ. Τσακαλώτου. Τους εμποδίζει κανείς. Και έρχεται λοιπόν, μια και είπατε το όνομα του κ. Τσακαλώτου, η κυβέρνηση λοιπόν, και φτιάχνει μια επιτροπή έρευνας του χρέους με την κυρία Κωνσταντοπούλου. Έκανε κάποια δουλειά αυτή η επιτροπή, λειτουργήσε καθόλου? Το παλιό λέτε, το παλιό. Ναι. Κοιτάξτε, δεν ξέρω, εγώ τη συμπαθούσα την κυρία Κωνσταντοπούλου, αλλά είναι λίγο πολύ νεαρή, είναι ανώριμη. Κατά την άποψή μου, είναι πολιτικά ανώριμη και επιζητεί τους επένους από τον κόσμο. Λοιπόν, αυτή, αντί να βάλει μέσα στην επιτροπή αυτή λογιστές, εθνικολογιστές, και από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους, που υπήρχαν τόσοι άνθρωποι που θέλουν να δουλέψουν, από την Ελστάτ, από το ΚΕΠΕ, να βάλει εμάς μέσα, πήγε και έφερε μια ομάδα νεαρών ανθρώπων από τη Λατινική Αμερική, οι οποίοι, επειδή τους συνάντησα αυτούς τους ανθρώπους,
τελικά εμένα με αποδέχτηκε. Να σας πω για ποιο λόγο με αποδέχτηκε. Διότι τότε ο κύριος ο Πάνος Καμένος την πίεσε, επειδή τον πίεσα εγώ, έτσι, την πίεσε να με βάλει εμένα μέσα στην Επιτροπή. Λοιπόν, πήγα στην Επιτροπή και τους είπα, χωρίς λογιστή εδώ μέσα, τι θα κάνετε. Και αυτοί όλοι οι νεαροί με χειροκροτήσανε κιόλας. Η κυρία Κωνσταντοπούλου όμως θύμωσε τόσο πολύ, που ενώ χρησιμοποίησε κάποια στοιχεία στην έκθεσή της, θυμώνει. Όταν της κάνεις κριτική, η κυρία Κωνσταντοπούλου θυμώνει. Αυτά είναι ανοριμότητες, πολιτικές ανοριμότητες. Καταλάβατε, και εγώ τη χαρακτηρίζω ως λαϊκίστρια, να σας πω την αλήθεια. Εντάξει, μπορεί να είναι καλός άνθρωπος να βγεις να πεις καφέ, αλλά δεν είναι για πολιτικός. Θα μας θάψει και αυτή. Δηλαδή, έχω τρελαθεί, δεν έχουμε έναν ηγέτη. Πώς να σας πω, κυρία Δρακάκη, το ξέρω. Είμαστε έναν ηγέτη πατριώτη. Δυστυχώς. Ναι, ο κ. Τσακαλώτος απάντησε πολύ σωστά, και η κυβέρνηση τώρα απαντήσανε πολύ σωστά. Και είπαν, αν είστε επιστήμονες στατιστικοί, ελάτε εδώ, η Ρόδος, εδώ και το πίδημα. Ελάτε εδώ να μας εξηγήσετε και να στηρίξετε τις απόψεις σας επιστημονικά. Ξέρετε ότι κατέβασαν από το site της Βουλής το προκαταρκτικό πόρισμα της Επιτροπής για τον έλεγχο του χρέους, το γνωρίζετε αυτό? Το προκαταρκτικό, όλα τα είχαν αναρτήσει, δεν ξέρω αν είναι αυτό. Τα έχουν κατεβάσει όλα τώρα. Εγώ τα έχω όλα. Όπως ήταν όλα τα έχω πάρει. Όλα τα έχω πάρει. Και θέλω να σας πω ότι όπως όλα τα επαγγέλματα, έτσι και στη δικαιοσύνη υπάρχουν μερικοί άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι αδέκαστοι. Μερικοί εισαγγελείς, αντισαγγελείς που δεν είναι αδέκαστοι. Και στην περίπτωση της Ελστάτ υπήρξαν τρεις μόνο εισαγγελείς, αντισαγγελείς και μία ανακρίτρια. Τρία μόνο άτομα, τρεις δικαστές, οι οποίοι έκαναν πρόταση να μπει η υπόθεση στο αρχείο. Όμως η υπόθεση δεν μπήκε ποτέ στο αρχείο. Και μπράβο τους για τους υπόλοιπους εννοώ. Γιατί το σώμα, νομίζω, είναι αδέκαστο ως σώμα. Λοιπόν, τώρα αυτή την τρομοκρατία που θα ασκούνε στους δικαστές είναι άλλο πράγμα. Εδώ κάνανε ολόκληρο, πήρανε το Στατιστικό Ινστιτούτο, το Διεθνές Στατιστικό Ινστιτούτο, και βάλανε ως πρώτη συνεδρίαση, το 2013 έγινε το συνέδριο, ως πρώτη συνεδρίαση η κατασυκοφάντηση της ελληνικής δικαιοσύνης. Τι να σας πω δηλαδή, ότι η ελληνική δικαιοσύνη, αυτά που λέει ο Γεωργίου, ότι προωθεί, λέει, το πελατειακό κράτος και ότι συνεργάζεται, λέει, με τους πολιτικούς. Είναι η γνωστή τακτική που ακολουθείτε με αυτούς που λένε την αλήθεια, δεν το ξέρετε? Το ξέρω, αλλά... Εσείς περισσότερο από οποιονδήποτε θεωρώ, έτσι. Έχετε υποστεί ένα πραγματικό bullying από τα συστημικά μημία, έτσι. Μέχρι που κάποιοι με είπανε κιόλας άτομο, λέει, με ειδικές ανάγκες. Ναι, εσάς τώρα, που αν δείξει κάποιος το βιογραφικό σας. Νομίζω ότι ο κύριος Παπαδημητρίου με είπε, δεν το θυμάμαι, είπε τώρα στο ραδιόφωνο του, Γιωργαντάλε, είναι άτομο με ειδικές ανάγκες. Αλλά δεν του έχω κάνει και μήνυση. Καταλάβατε τώρα ακόμα, τα τελευταία. Του κάνω και καμιά μήνυση αγωγή. Πάντως από ό,τι φαίνεται ο κύριος Γεωργίου χρήζει ως σήμερα μιας προστασίας και από Έλληνες πολιτικούς εδώ και οικονομικούς παράγοντες και τα ΜΟΜΟΕ επίσης και διάφοροι γραφειοκρατικοί μηχανισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βλέπεις ο Ντομπρόφσκι, ο Μοσκοβισή, τη ΣΕΝ, ο Ντάισεμπλουμ, όλοι στο πλευρό του. Έτσι. Ναι, και ξέρετε τώρα, αυτή η παρέμβαση που κάνανε τώρα, που λένε να ακυρωθεί το δικαστήριο, να ξεπληθεί δηλαδή ένα έγκλημα ποινικό, μια ποινική υπόθεση κατά ολόκληρη της χώρας, να ξεπληθεί χωρίς δίκη. Αυτά είναι ανήθικτα πράγματα για μια χώρα πολιτισμένη όπως είναι η Ελλάδα. Μας έχουν κάνει να είμαστε απολύτιστοι. Εγώ βλέπω εδώ πέρα και στη Γαλλία που πήγα και στην Ιταλία, εμείς είμαστε πολύ πιο πάνω από αυτούς πολιτισμικά. Αλλά έχουν κάνει και τελείως λάθος μεγάλο έγκλημα, διότι η χώρα μας, η οποία ήταν η μόνη χώρα και στα Βαλκάνια, αλλά και από όλες αυτές τις χώρες, η οποία έχει μια διεθνή πολιτισμικότητα. Δηλαδή δεν αρνείται να βάλει εγγλέζικες επιγραφές, είναι υποστηριχτής των Αμερικανών, των Εγγλέζων, των Γάλλων κλπ. Πήγαινε να θάψουν εμάς. Αυτοί εδώ πέρα, αυτοί εδώ, τι να σας πω δηλαδή, το τι έχω δει εδώ πέρα τι κάνουνε και στη Γαλλία και στην Ιταλία, είναι άλλο πράγμα. Ευτυχώς οι Εγγλέζοι είναι πιο έξυπνοι, σηκωθήκαν και φύγανε. Ναι, θα ήθελα να μας πείτε γι' αυτό, για το Brexit. Παρατηρήθηκε δε
ότι ο κύριος Σόιμπλε και η κυρία Μέρκελ, η οποία ήταν λίστατη στα μέσα ενημέρωσης, έχει εδώ και 1-1,5 μήνα μετά το Brexit δεν βγαίνουν να πούν κουβέντα. Βεβαίως δεν βγαίνουν. Ούτε απειλές θα σας διώξουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε εκείνο, ούτε τ' άλλο. Άκρα του τάφου σιωπή. Βεβαίως, γιατί είχαν τρομοκρατήσει τόσο πολύ τον πληθυσμό, τον εγγλέζικο πληθυσμό, αλλά αυτοί δεν μασάνε. Μπράβο, εγώ αγαπώ ιδιαίτερα τους Άγγλους, πρέπει να σας πω. Και τους, έχουν και την οτροπία της αυτοκρατορίας, της πάλε ποτέ αυτοκρατορίας, και σου λέει, ποιοι είσαστε εσείς που θα μας πείτε τι θα κάνουμε. Ενώ εμείς με τις ξένες δυνάμεις πάντα σκύβουμε υποτακτικοί ως σκλάβοι. Καταλάβατε. Αλλά όχι ο λαός. Η πολιτική μας. Η πολιτική μας από την τουρκοκρατία ήταν έτσι. Εμπιστεύεστε τους χειρισμούς του ΣΥΡΙΖΑ για αυτή την υπόθεση? Θεωρείτε δηλαδή ότι, ξέρετε, αυτή τη στιγμή γίνεται η αξιολόγηση. Ναι. Είναι πάνω ο Σταθάκης, ο Τσακαλώτος και όλα αυτά και τους τραβάνε τα αυτιά, λέει, για την υπόθεση του Γεωργίου. Αυτό το γνωρίζετε, έτσι δεν είναι? Το ξέρω, κοιτάξτε, οι πιέσεις θα είναι πάρα πολύ μεγάλες και δεν ξέρω, το έχω πει και πιο πριν, δηλαδή ο κύριος Τσίπρας είναι πολύ νεαρός. Δεν ξέρω, μπορεί στο τέλος να αρχίσει να διώχνει και Τσακαλώτους και όλους. Όσοι δηλαδή λένε ότι τα στοιχεία να έρθουν εδώ να γίνει δίκη, γιατί μπορεί τώρα ο Τσακαλώτος να βγει να πει ότι το έλλειμμα είναι σωστό ή λάθος. Δεν μπορεί να βγει να το πει, έχει δίκιο ο άνθρωπος. Βγήκε ο Κουλιαράκης να στηρίξει τα στοιχεία της Ελστάτ, όμως το ξέρετε αυτό? Αλλά ξέρετε, θα τους ασκήσουν τώρα τέτοιες τεράστιες πιέσεις. Γι' αυτό ήταν λάθος η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση του Τσίπρα θα έπρεπε εγώ αυτό το πιστεύω. Τώρα θα είχαμε αρχίσει ακόμα και πριν από το 2015, έτσι. Έπρεπε να βγούμε από το ευρώ. Μπράβο. Έπρεπε να βγούμε από το ευρώ. Κατά τη γνώμη σας λοιπόν είναι η έξοδος κινδύνου για τη χώρα αυτή, έτσι? Βεβαίως, έπρεπε να βγούμε από το ευρώ, θα είχαμε αρχίσει να αναπτυσσόμαστε. Μην νομίζετε, εδώ οι φόροι αυτή τη στιγμή, όλοι οι φόροι, τα έσοδα από τη φορολογία έχουν πέσει τελείως στον πάτο, γιατί ο κόσμος δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, συνεπώς πώς θα πληρώσει την εφορία? Δεν την πληρώνει. Τα έσοδα πριν από την εφορία ήταν αρκετά για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε, εάν πραγματικά βγαίναμε και λέγαμε κάνουμε μια πάυση πληρωμών για 5-6 χρόνια. Πάυση πληρωμών, και μόλις αρχίσει να αναπτυσσόμαστε θα σας πληρώσουμε, κύριε. Το έκαναν και η Γερμανία αυτό, ρε παιδί μου, το 52. Έτσι δεν είναι? Επιπλέον θα σας πληρώσουμε, αλλά θα σας πληρώσουμε αν μας έχετε επιβάλει χρέη τα οποία είναι οφειλές των τραπεζών σας, ασφαλώς αυτά, και μάλιστα με ευθύνη της Κομισιόν, που είναι όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και ξέρετε με τη σύμβαση για την λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εάν βγει από τα δικαστήρια τώρα η απόφαση ότι μας ζημιώσανε, με ευθύνη άμεση ή έμεση της Κομισιόν, που αυτό το πράγμα είναι, έχουν παραδεχτεί και λάθη τους, νομίζω και θα πρέπει να μας επιστρέψουν όλη τη ζημία, και αυτό το φοβούνται, γιατί ξέρετε έχουν αρχίσει και άλλες χώρες τώρα. Έχουν αρχίσει και λένε μήπως αλλοιώσετε και τα δικά μας τα στοιχεία, για να δούμε τι κάνατε και με εμάς. Και η Πορτογαλία, η Ιρλανδία και η Ιταλία, μην νομίζετε, αυτά τα φοβούνται πάρα πολύ. Βέβαια. Τι να σας πω δηλαδή, τα φοβούνται, και νομίζω θα πιέσουν πολύ την κυβέρνηση. Ελπίζω η κυβέρνηση να έχει βάλει κάπως μυαλό εδώ πέρα, να σταθεί στα πόδια της σαν ελληνική κυβέρνηση και να πει όχι κύριε, θα πάει στο δικαστήριο, ελάτε εκεί να αναπτύξετε τις επιστημονικές σας απόψεις. Μάλιστα. Καταλάβατε? Χρειάζεται μια κυβέρνηση με εθνική συνείδηση, η οποία δεν την ψάχνουμε. Ακόμα και η κυβέρνηση αυτή, δηλαδή όλες μας οι κυβερνήσεις έχουν και άτομα τέτοια. Έχουν, φυσικά. Συνείδηση. Αλλά δεν τα αφήνουν να ξημητήσουν προς τα πάνω. Βέβαια οι περισσότεροι είναι καρεκλοκένταυροι, δηλαδή κάθονται εκεί για να παίρνουν το μισθό. Μην νομίζετε, δεν βλέπετε τα έδρανα είναι άδεια, δεν βγαίνουν να πούνε τίποτα, ή λένε μισόλογα. Γιατί θέλουν να έχουν όλα αυτά τα πλεονεκτήματα ως βουλευτές, ως υπουργοί, γενικοί γραμματείς. Το τι έχω ακούσει για μερικούς γενικούς γραμματείς δεν σας λέω τίποτα. Γιατί έρχονται εδώ πολίτες και γενικοί γραμματείς που είναι τίμοι
και μου έχουν πει πολλά πράγματα. Το τι συμβαίνει με μερικούς, οι οποίοι και αυτή τη στιγμή χρηματίζονται. Το γνωρίζουμε αυτό. Σε βάρος της χώρας. Αυτή τη στιγμή που ψωμολισάμε όλοι, αυτοί χρηματίζονται. Δεν μου κάνει εντύπωση. Καταλάβατε, εδώ είναι, δεν ξέρω, πρέπει ο ελληνικός λαός να ψηφίσει ανθρώπους οι οποίοι έχουν δείξει ότι αυτό που τους ενδιαφέρει δεν είναι καρέκλα, αλλά το κοινό καλό της Ελλάδας, το κοινό καλό, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Οι Έλληνες, ξέρετε, εγώ το έχω δει αυτό το πράγμα, δεν είναι ούτε αριστεροί, ούτε δεξιοί, ούτε σούπερ δεξιοί, ούτε σου κομμουνιστές. Οι Έλληνες αυτή τη στιγμή θέλουν μια καλή παιδεία, μια δικαιοσύνη, μια ισονομία, δηλαδή θέλουν κράτος δικαίου. Έχει καταργηθεί το κράτος δικαίου. Κοιτάξτε, εγώ ελπίζω το υπερβομόν το έχουμε χάσει ούτως ή άλλως. Έχουμε κλάψει τη δικαιοσύνη, έχουμε κλάψει την ισότητα, εργασιακά μας δικαιώματα. Ελπίζω, γιατί τώρα θα χάσουν και τις εστίες. Έτσι. Ακριβώς. Με τον νόμο όπου θα τους παίρνουν τα σπίτια, τα ξαναφάουντς, ελπίζω να καταλάβει πια ο ελληνικός λαός ότι δεν αντέχεται άλλο ο καναπές του. Ο καναπές του έφυγε. Εντάξει. Είναι πια στο πάτωμα. Παρ' όλα αυτά... Στον καναπέ κάθονται αυτοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή παίρνουν κανένα χιλιάρικο, 1500 και μπορούν και επιβιώνουν λίγο πολύ. Οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι παίρνουν 500 ευρώ δεν κάθονται στον καναπέ, κάθονται και κλαίνε κάθε μέρα. Πηγαίνετε στην επαρχία, κυρία Δρακάτου, να δείτε. Να δείτε στη Βόρεια Ελλάδα, στην Ήπειρο, να δείτε πώς κλαίει ο κόσμος. Οι δείκτες της Βόρειας Ελλάδας είναι τραγικοί. Βεβαίως. Και έχουν δημιουργήσει, ξέρετε, ένα κομφούζιο στο μυαλό των Ελλήνων. Δημιουργήσανε κομφούζιο, ευρώ, όχι ευρώ. Χωρίς να λένε κάποια υγιή στοιχεία και επιχειρήματα είτε κατά του ευρώ είτε υπέρ του ευρώ. Δηλαδή είναι μια κατάσταση που σου φέρνει σύγχυση και μετά δεν ξέρεις τι κάνεις. Μετά σε πιάνει κατάθλιψη και γίνεσαι ψυχολογικά άρρωστος. Αυτό επιδιώκουν αυτοί, για να μπορούν να μας ελέγχουν. Είναι σε μια κατατονική κατάσταση όλοι, δεν ξέρω, εγώ αυτό θεωρώ. Όλοι εκεί πέρα είμαστε. Εγώ πιστεύω ότι μόνο η δικαιοσύνη μπορεί να ορθώσει το κορμί της. Η δικαιοσύνη, μόνο εκεί μπορούμε να βασιστούμε. Ας ελπίσουμε ότι θα κάνει τη δουλειά της σωστά. Να σας πω, ξέρω τώρα, η ελληνική δικαιοσύνη προχωράει. Μακάρι, μακάρι. Τελείως έτσι επιθετικά. Ξέρω, διότι η ελληνική δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή ψάχνει και ορισμένα άλλα πράγματα για τις Βρυξέλλες. Μάλιστα. Καταλάβατε. Εδώ έχουμε τόσες αποδείξεις. Όλα αυτά τα emails που στέλνανε, που δείχνουν μέσα, βάλε τόσα δισεκατομμύρια εκεί, τόσα εκεί. Αυτά ξέρετε τι πράγμα είναι. Η δικαιοσύνη θα τα βγάλει αυτά. Λοιπόν, η δικαιοσύνη πρέπει και πρέπει να προχωρήσει και άμεσα. Έτσι, για να τελειώσουμε, γιατί έχω καταχραστεί, ομολογώ, το χρόνο σας. Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Ξέρω ότι απειλήθηκε μέχρι και η ζωή σας. Προτίθεστε να συνεχίσετε έτσι αυτό το μοναχικό αγώνα για τη δικαίωση των καταγγελιών σας? Δεν είναι μοναχικός ο αγώνας μου. Δεν νομίζω ότι είναι μοναχικός. Ξέρετε πόσο κόσμο έχω? Πολύ χαίρομαι γι' αυτό και έχετε και εμένα μαζί σας. Οι άνθρωποι, οι πολίτες, τηλέφωνα, πάω, τους βλέπω, μου στέλνουν emails, μου στέλνουν επιστολές γραπτές από το ταχυδρομείο. Τι να σας πω δηλαδή τι γίνεται, δεν είμαι καθόλου μόνη μου. Και γι' αυτό το ξέρω πολύ καλά, αυτοί όλοι, αλλιώς αυτοί δεν θέλουν να με σκοτώσουν, δεν θέλουν, φοβούνται. Να σας πω αυτό που σκέφτομαι, τώρα θα μ' ακούνε κιόλας, διότι με παρακολουθούν. Το ξέρω ότι παρακολουθούν το τηλέφωνό μου. Λοιπόν, και το ραδιόφωνο επίσης. Βεβαίως. Λοιπόν, ας με παρακολουθούν. Αυτοί θέλουν να με εκφοβήσουν. Έχουν γίνει και άλλοι εκφοβισμοί. Δεν ήταν το μόνο αυτό του Αγίου Πνεύματος. Να το ξέρω και σε άλλους υπαλλήλους της Ελστάτ επίσης. Σε άλλους υπαλλήλους δεν έχουν μπει μέσα στα σπίτια και τα έχουν κάνει λίμπα τόσες φορές και στο λογοθέτη και του κυρίου Στρόμπλου. Τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Κλειδώνουμε τα αυτοκίνητά μας και τα βρίσκουμε ανοιχτά το πρωί ξεκλείδωτα. Ή πάμε να ρίξουμε τα σκουπίδια κάπου και είναι κάποιος και μας παρακολουθεί από πίσω το βράδυ. Είναι σωστό δηλαδή. Κάνουν εκφοβισμούς. Εάν θέλανε να μας εξαφανίσουν τελείως θα το κάνανε. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν τους συμφέρει. Γιατί όλα τα στοιχεία έχουν κατατεθεί σε πάρα πολλά μέρη με υπομνήματα πλήρη
Θα γίνει δηλαδή, γι' αυτό σας λέω. Εντάξει, κάνω και την προσευχή μου βέβαια, γιατί είμαι και επισκευόμενη. Και καλά κάνετε και δηλαδή, θα σας περιμένουμε. Είναι δυσκόληψη, αλλά πιστεύω ότι ο Θεός μας βοηθάει. Στο κάτω-κάτω... Και εμείς εδώ στον απομηχανής λέμε. λέμε. Ο πολιτισμός μας είναι ελληνοορθόδοξος πολιτισμός. Τελεία και παύλα. Επικαλούμαστε τον απομηχανής όλοι. Το Θεό μας τέλος πάντων, όπου πιστεύει ο καθένας. Ακριβώς. Εγώ συνέχεια προσεύχομαι και κάνω και το σταυρό μου. Να είστε καλά, κυρία Γεωργαντά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Σας περιμένουμε στην Κρήτη με πολύ αγάπη. Όταν έρθετε θα σας περιμένουμε εδώ στο Λασίθι με πολύ αγάπη και να ξέρετε ότι είναι ένας τόπος ο οποίος σας αγαπάει αρκετά. Το ξέρω. Εάν προλάβω θα έρθω, γιατί συνέχεια ξέρετε, εδώ επί 6 χρόνια, 5-6 χρόνια δεν κάνω άλλη δουλειά. Το καταλαβαίνω. Και πάλι σας ευχαριστώ. Θα παρακολουθούμε με αγωνία το τι γίνεται στις δικαστικές αίθουσες. Τώρα νομίζω ότι πότε είναι θα γίνει μια ανοιχτή ακρόαση. Ανοιχτή ακρόαση. Θα γίνει δικαστήριο τώρα του Γεωργίου αυτή τη στιγμή. Του Γεωργίου θα γίνει τώρα για την παράβαση καθήκοντος. Είναι το έγκλημα το οποίο βγήκε, για το οποίο παραπέμφθηκε πέρσι το καλοκαίρι. Όχι το 15, το 14. Το 14 παραπέμφθηκε ο κύριος Γεωργίου για αυτό το έγκλημα. Είναι δύο τα εγκλήματα. Το παράβαση καθήκοντος, αυτό που σας είπα προηγουμένως, το οποίο ξέρετε, αν η δικαιοσύνη δεν το είχε βγάλει τον Ιούλιο του 14, νομίζω το 14 είναι ή 15, θα παραγραφότανε, αλλά η δικαιοσύνη έκανε την παραπομπή. Καταλάβατε? Και δεν παραγράφηκε. Μπράβο. Γιατί το έγκλημα αυτό σε βαθμό κακουργήματος παραγράφεται σε 25 χρόνια. Ωραία. Και πάλι σας ευχαριστώ. Ήσασταν πάρα πολύ αναλυτικοί και νομίζω ότι ο κόσμος έχει κατανοήσει τελικά το πρόβλημα εδώ της χώρας γενικότερα. Γενικότερα της χώρας. Ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ. Γεια σας επίσης. Γεια σας. Λατό FM.